Έλα λίγο εδώ στην. Γι' αυτό θα ακούσει, δεν καταλαβαίνει. Στη σκάλα, έλα εδώ. Πάνε, παρακαλώ. Καλέ, περίμενε γιατί το κολάν δεν μου κάνει. Μου είναι και στενό το κολάν. Όχι, τώρα έχει τη φωτογραφία εκεί. Μια και σχολείστε με το Instagram. Κράτα την. Το. Α, εδώ. Την κουπαστή εδώ. Ορίστε, την κρατάω. Χαμογέλα, πόζαρε. Σε αυτή, όχι, είσαι πιο έτσι, περίμενα να σε δω. Α, την πόζα που πήρα και ανέβασα στο Instagram. Εδώ, εδώ. Σε αυτή την πόζα, πόζαρε η Τζορτζέλα. Βλέπετε, ο τείχος είναι ευθεία και η σκάλα είναι ευθεία, εντάξει. Για να δούμε πώς είναι η φωτογραφία που ανέβασε η Τζορτζέλα. Α, ποια είναι η κοπέλα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, ο τείχος έχει λυγίσει δεξιά. Ο τείχος έχει λυγίσει, εδώ λυγίζει ο τείχος και λυγίζει και αριστερά η σκάλα, για να το δείτε καλύτερα λοιπόν. Πόσο φότοσοπ, Τζορτζέλα μας, πες μας. Εδώ έχουμε να κάνουμε με τα νέα υπερφίλτρα του Instagram. Καλέ! Ο τείχος λυγίζει ξαφνικά, ναι, και η σκάλα λυγίζει, αν τη δείτε. Ναι, το βλέπετε. Γιατί δεν είναι λυγιστό. Εδώ και εδώ τα σημάδια της, του λυγίσματος. Και αυτό γιατί βάζει το λεγόμενο ομορφάιζερ. Facetune. Δεν είναι η πρώτη που το έχει κάνει, βέβαια, θέλω λοιπόν, να σας πω. Εντάξει. Περίμενε. Έχει τη δικιά μου, αυτό την παλιά την εσείς. Αυτό που έχει και η Κατερίνα έχω κατεβάσει. Εδώ το τετραγωνάκι. Εσύ έχεις καταστρέψει όλους. Για πήγαινε Κατερίνα εδώ. Για έλα λοιπόν, Κατερίνα να δούμε κάτι άλλο. Έλα και εσύ. Θα σε εξηγήσω τι ακριβώς συμβαίνει. Να με περασπιστείς. Για να θυμηθούμε και της Κατερίνας. Θα δικαιολογηθώ όμως, παρακαλώ, ναι, εγώ. Είμαι η πρώτη λοιπόν που έχω λυγίσει τείχο και κολόνα. Ναι, το παραδέχομαι. Έχω λυγίσει τείχο. Είναι μια επίοικια. Την έχει τη φωτογραφία μου. Για να τη δούμε τη με τη μακρύ θεϊκή φόρμα που έχει μείνει, νομίζω, ανεξίτηλη. Εδώ, εδώ έχει λυγίσει ο τείχος, το βλέπετε. Λοιπόν, θα σας δικαιολογηθώ σε κάτι όμως. Πίσω από το χέρι. Θέλω να σας πω ότι μετά, επειδή νευρίασα πάρα πολύ με το συγκεκριμένο. Τα κολονάκια εκεί στον Α τα χαμηλά είναι όντως στραβά. Και είχα πάει εκεί να βγάλει φωτογραφία. Όλα τα κολονάκια κάτω-κάτω και είχα πει, κοιτάξτε, είναι, έχουν μια καμπή. Αυτό δηλαδή είναι πραγματικότητα. Δεν είναι όλο πραγματικότητα. Υπήρχε σίγουρα μια, υπήρχε μια κλίση που την έκανα περισσότερο. Όμως πια, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, Τζορτζέλα μου, Θέμη μου και σε εσάς που μας παρακολουθείτε, υπάρχει ένα καινούριο σύστημα από το Facetune για να μην στραβώνεις. Ποιο είναι αυτό? Είναι το You Come Perfect. Έχω το ίδιο, ένα τετραγωνάκι, πώς λέει τα application. Είναι ένα application, επειδή θα μας ρωτάνε ποιο είναι αυτό. Λέγεται You Come Perfect. Ψιλολιγνένεις χωρίς να στραβώνεις. Α, δηλαδή δεν θα λυγίζεται πια. Πάει, τέλος της Τζορτζέλας είναι το μεγάλο λύγισμα. Της Τζορτζέλας το λύγισμα είναι, δηλαδή έχει λυγίσει και ο τείχος και η σκάλα μαζί. Και ο τείχος εδώ, ο τείχος θα πέσει να μας πλακώσει. Η δε σκάλα έχει φουσκώσει. Νομίζω ότι έπεσε σε 8 ποφόρ. Η Τζορτζέλα είναι με ένα κεφάλι λίγο. Καλέ, 20% το έκανα. 20%. Λοιπόν, μαθήματα από εδώ και πέρα. Πάμε στην κρεμούλα μας. Πήγαινε στην κρέμα. Λοιπόν, να σας δείξω λοιπόν πώς μπορείτε 20%. Να είστε όμορφες, περιποιημένες και να έχετε ένα πρόσωπο αλαβάστρινο, σφριγγυλό.